Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Πες γεια, Αλεξανδρέ. Γεια. Ισόγειο. Ετοιμαζόμαστε να πάμε για μπραντς. Τι άμα δω. Τι άμα δω. Να σου πω για να μπεις με τα παπουτσιά. Όπως η Πέπα που μπαίνει και κάνει πάνω κάτω μέσα στις νερόλακους. Μπράβο, αγάπη μου. Πάμε με τα πόδια. Είναι ένα μαγαζί εδώ πέρα το οποίο μου βγήκε στο Instagram σε διαφήμιση, επειδή έχει πρωινό, έτσι, brunch και τέτοια. Και το έστειλα στον αδερφό μου, του λέω ψήνεσαι να πάμε να το δοκιμάσουμε. Έχει βγει και με άδεια και έτσι, αφού ο Νίκος δουλεύει, έχει έρθει για να πάμε να το δοκιμάσουμε. Ελπίζω να είναι καλό. Φτάσαμε λοιπόν. Και αν και βρίσκεται σε κεντρικό δρόμο, από πίσω έχει πάρκινγκ για τα αυτοκίνητα, οπότε είναι πολύ εξυπηρετικό αυτό. Δείτε τι όμορφο που είναι. Ο Αλέξανδρος είχε πάρει και το τσαντικό του μαζί, είχε παιχνίδια. Ο αδερφός μου εδώ πέρα σκεπτικός όπως πάντα για το τι να επιλέξει να φάει. Και ο Αλέξανδρος ήθελε να πάμε να δούμε τι επιλογές έχει. Τελικά κατέληξε να φάει 2 cookies, τεράστια μπισκότα, ήταν πάρα πολύ νόστιμο, το άρεσε πάρα πολύ και πήρε και έναν ανάμεικτο χυμό φυσικό. Ταΐζεις τώρα? Ε? Τι τα τίζω? Να σου πω, πριν το ταΐζεις διαφορετικά, τώρα το ταΐζεις με τον πιπερό. Ναι. Πριν πώς το ταΐζεις? Γεια μου. Α, από την κοιλιά σου το ταΐζεις? Μπλα. Α, από εκεί το ταΐζεις? Ναι, Τώρα το ταΐζεις με πιπερό. Ναι. Μπράβο. Γεια σου! Γεια σου! Είπε τι? Είπε... Λουζοσάσα. Ναι. Να. Μπράβο, αγάπη. Μου, αυτό είναι δικό μου. Αυτό είναι δικό σου, μωρό. Να. Ωραία. Θα σε μπάνω. Πώς μπαίνεις? Α, θα βάλεις και πάνω. Να. Α, τέτοια. Τέτοια. Α, τέλειο. Επιστρέψαμε στο σπίτι. Ο Αλέξανδρος θέλει να σας πει γεια. Κοίτα. Α, κοίτα. Yeah. Με το κλειδί. Και θα το χάσει το κλειδί και μετά ο μπαμπάς θα το ψάχνει το κλειδί και δεν θα ξέρουμε που είναι. Μην χάσω. Εντάξει, okay. Δεν θα το χάσει. Α, θα δούμε παιδιά, είστε μάρτυρες, θα δούμε. Θα δούμε αν θα το χάσει ή όχι. Γύρισαμε λοιπόν στο σπίτι. Εκεί πέρα στο μαγαζί πήγαμε πρώτη φορά. Ήταν καταπληκτικό, είχε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Εμένα μου αρέσει και αυτό το σκεπτικό, το ότι μπαίνεις μέσα στο μαγαζί και έχουν τύπου βιτρίνα και βλέπεις τα γλυκάκια τους, τα αλμυρά. Είχε και άλλες βιτρίνες, όχι μόνο αυτό που σας έδειξα στο βίντεο. Ο Αλέξανδρος ήταν λίγο σε μία φάση, ήθελε όλη την ώρα να κάνει κάτι, υπήρχε μία ένταση κτλ. Τέλος πάντων, γυρίσαμε στο σπίτι, η μικρολεύτηχος ήταν ήρεμη, ξύπνησε. Γενικά έχουμε ένα, ξέρετε, ένα μπούκωμα, το οποίο μας ταλαιπωρεί. Για την ώρα είμαστε μόνο με ορό, ξέρετε, που ανοίγουμε τη μητούλα. Δεν έχει εξελιχθεί σε κάτι άλλο, αλλά την ταλαιπωρεί. Και τώρα έχει ξαναεπανέλθει, δηλαδή τις τελευταίες μέρες έχει ξαναεπανέλθει. Εκεί που θέλω λοιπόν να καταλήξω είναι πού. Αφού γυρίσαμε στο σπίτι τις προάλλες, είχε δει ο Νίκος, έχει έναν στο TikTok, ο οποίος είναι λίγο, ξέρετε, φουσκωτός και φτιάχνει έτσι γλυκάκια τύπου πιο υγιεινά και έδειχνε μια συνταγή η οποία ήταν πάρα πολύ εύκολη και γρήγορη και τη δοκιμάσαμε και εμείς στο σπίτι και ήταν καταπληκτικό. Το μόνο που ήθελε, που έδειχνε αυτός ότι έβαζε μέσα, ήταν βρώμη, φυσικό βούτυρο, μέλι και κουβερτούρα. Εμείς προσθέσαμε και ταχίνι μέσα και απογειώθηκε. Πάμε λοιπόν να σας δείξω γιατί φτιάξαμε, το φάγαμε και τώρα θα το ξαναφτιάξω. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό, άρεσε και στον Αλέξανδρο. Οπότε γιατί να μην σας το δείξω, θα σας το δείξω και αν θέλετε να το φτιάξετε κι εσείς. Είναι τύπου μπάρες, μπαίνουν στο ψυγείο και παγώνει όλο αυτό και δένει.
Οπότε είτε μπορείτε να τις κόψετε σαν σνακ, είτε σαν μπάρα. Μπορείτε να προσθέσετε και να αφαιρέσετε υλικά όπως εμείς προσθέσαμε το ταχίνι που το απογείωσε. Δηλαδή πραγματικά πιστεύω ότι χωρίς το ταχίνι δεν θα ήταν τόσο ωραίο, γιατί έδινε και μια αίσθηση χαλβά τύπου. Καταλάβατε. Ο άνθρωπος γενικά δεν έδειχνε ποσότητες και εγώ με το μάτι τα έκανα. Θα σας δείξω πώς τα βάζω και από εκεί και πέρα, αν θέλετε, μπορείτε να την κάνετε κι εσείς. Έφερα τα υλικά μου, θα φτιάξω το γλυκάκι μου και μετά θα φτιάξω φακές. Χτες έφτιαξα φακούλες και τις έφτιαξα τόσο νόστιμες. Πώς είναι όταν φτιάχνετε πεντανόστιμο φαγητό και το φτιάχνετε ίσα ίσα και όταν φτιάχνεις πολύ ποσότητα να είναι ok. Και όταν φτιάχνεις κάτι super να έχεις φτιάξει τσίμα τσίμα. Χτες λοιπόν έφτιαξα φακούλες, θα σας δείξω πως τις έκανα. Εμένα μ' άρεσαν τρομερά πραγματικά, δηλαδή αν είχε να βάλω και δεύτερο πιάτο θα έβαζε σίγουρα. Γενικά μ' αρέσουν οι φακές και στον Αλέξανδρο αρέσουν πολύ οι φακές. Ο Νίκος, γενικά ο Νίκος άμα δεν έχει κρέας στο φαγητό μέσα, είμαστε λίγο ξέρετε. Καφεδάκι εννοείται. Σε κουπίτσα που λέει και το όνομά μου πάνω, μου την είχε φέρει η μαμά μου από την Αγγλία. Έφτιαχνε μια κοπέλα έτσι χειροποίητα. Πιάτα, ποτηγύρια κτλ. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα. Ο άνθρωπος στο βίντεο, στο TikTok, έβαζε αυτό εδώ, που μπερδεύω αν είναι blender ή mixer, νομίζω blender πρέπει να είναι. Γέμιζε όλο αυτό σχεδόν με βρώμη και το χτύπαγε για να την αλέσει, όπως την έχω κάνει εγώ εδώ τώρα. Εγώ βέβαια, επειδή δεν έχω αυτό που μπαίνει και το καπάκι για να τα χτυπήσω, το έχω χάσει, τα κάνω με αυτό. Τα βάζω μέσα σε ένα άλλο και το σπάω. Οπότε πάμε να σπάσω τη βρώμη μου και έρχομαι να σας δείξω. Πάμε από τη θελική μικρούλα μου. Πάμε να τη φέρω δίπλα μου βασικά. Λοιπόν, με το που την αφήνω. Το τύπο είμαι και εγώ εδώ. Δεν πιστεύω με ξέχασες. Που λέτε εγώ έπαιρνα αυτό εδώ, έβαζα μέσα τη βρώμη, θα κουνιέμαι λίγο τώρα, γιατί η μικρούλα μου θέλει έτσι λίγο να κοιμηθεί, οπότε θα την κουνήσω, ελπίζω να παραμείνει ήρεμη. Θα βάλω λοιπόν βρώμη μέσα εδώ, σιγά σιγά. Αυτό μου είχε μείνει από την προηγούμενη φορά. Είχα βάλει βρώμη, την είχα λέσει, αλλά επειδή όλα τα πήγαινα με το μάτι, πρόσθεσα όσο εγώ πίστευα ότι έπρεπε να προσθέσω. Τώρα που το έχω φτιάξει μία φορά, θα σας πω ότι επειδή είχε κρατήσει λίγο υγρασία, επειδή δεν είχε, η βρώμη ουσιαστικά είναι το υποκατάστατο του, από το αλεύρι, οπότε ήθελε λίγο ακόμα βρώμη για να το δέσει. Ήτανε ωραίο, δεν λέω, αλλά ας πούμε έπρεπε να το βάλεις, ξέρω εγώ, κανένα μισά ώρα πριν στην κατάψυξη, για να γίνει πέτρα. Αλλιώς άμα το ήθελες να είναι και λίγο πιο μαλακούλι, ανάλογα τι θέλετε εσείς, όχι ότι το έπιανες και έσπαγε, σε καμιά περίπτωση δεν έσπαγε, απλά άμα το ήθελες έτσι λίγο πιο σκληρό, το βάζεις στην κατάψυξη λίγο πριν. Άμα το ήθελες έτσι μαλακούλι, ήταν μια χαρά και η ποσότητα που είχα βάλει. Το πάτε με το μάτι και ανάλογα θα σας δείξω πώς μου βγαίνει στο πλάσιμο, όταν θα το πλάθω και το βλέπετε κι εσείς αναλόγως. Εγώ έχω βάλει τώρα τόσο μέσα και αυτό γιατί θα το χτυπήσω σιγά σιγά για να γίνει θρύψαλα και το βλέπω. Χτυπάω λοιπόν τη βρώμη ώστε να γίνει θρύψαλα σκόνη και παίρνω το φυστικό βούτυρο το οποίο η συσκευασία έχει 650 γραμμάρια και εγώ έβαλα το μισό μέσα. Ταχίνι. Θα βάλω 3 κουταλιές ταχίνι, εμάς είναι έτσι νερουλό το ταχίνι που μας έχει πάρει ο πατέρας μου. Υπάρχει και πυκτό ταχίνι στο εμπόριο, γιατί και εμείς πυκτό παίρναμε στον Άλεξ. Βέβαια το πιο νερουλό είναι έτσι πιο ωραίο, μπορείς να το κάνεις και ό,τι θέλεις. Και συνεχίζουμε αφού τελειώνουμε με το ταχίνι, με το μέλι, το οποίο δεν είναι το μέλι που βλέπετε απ' έξω, είναι το μέλι που μας έφερε ο πατέρας μου, απλά το έχουμε βάλει σε βαζάκι γυάλινο, ώστε να είναι πιο μικρή η συσκευασία και να μπορούμε να τη χειριστούμε. Εδώ βλέπετε τη μάχη που δίνω με το γάντι για να το βάλω. Και ξεκινάμε να προσθέτουμε τη βρώμη μέσα στο μείγμα που έχουμε κάνει. Και σιγά σιγά αλέθουμε μέχρι να μην κολλάει στα γάντια μας. Δηλαδή και αυτό που βλέπετε το έχω ρίξει, στην πορεία ρίχνω και άλλο, βέβαια δεν το δείχνω. Θα σας δείξω πώς πρέπει να είναι. Το βλέπετε ότι δεν κολλάει στο γάντι καθόλου. Έχει απορροφήσει τη βρώμη, έχει καλύψει δηλαδή το φυστικό βούτυρο και όλα τα υπόλοιπα τη βρώμη. Και κοιτάξτε πώς μπορώ να το πλάσω.
Δεν φαίνεται η βρώμη, δεν σπάει το μπαλάκι, είναι ανθεκτικό δηλαδή, το βλέπετε. Το πατάω κιόλας για να το δείτε καλά καλά πως πρέπει να είναι η σύστασή του. Παίρνουμε λοιπόν ένα ταψάκι, βάζουμε λαδόκολλα και βάζουμε πάνω το μείγμα και το πατάμε μέχρι να κάνουμε τη βασούλα κάτω. Μην το κάνετε πάρα πολύ λεπτό, να έχει ένα σχετικό πάχος και ας μην φτάσει στα τυχώματα γύρω γύρω, ούτε με να φτάνει. Και μην γελάσετε με το πενμαρί που έχω κάνει. Έχω λιώσει λοιπόν την κουβερτούρα μου και την βάζω πάνω. Μπορείτε να βάλετε όση κουβερτούρα θέλετε. Μπορείτε να βάλετε πιο πολύ, πιο λίγο, ίσα ίσα, ό,τι εσείς νομίζετε. Και προχωράμε λοιπόν στις φακές. Έχω πάρει την κατσαρολίτσα μου, έχω βάλει λίγο λαδάκι και λίγο νερό μέσα, το σπάω. Εγώ δεν είχα ελαιόλαδο, μου είχε τελειώσει, έχω βάλει ηλιέλαιο, ελαιόλαδο εννοείται θα βάλετε. Έχω βάλει ένα κρεμμυδάκι το οποίο το έχω κόψει στη μέση και έχω πάρει και μια σκελίδα σκόρδο την οποία επίσης την έχω κόψει στη μέση. Και ένα κύβο κνόρ με λαχανικά, ένα κύβο κνόρ κοτουλίτσα. Ένα στικ κανέλας, δάφνη, παίρνω λοιπόν μία κούπα με φακές, τη ρίχνω μέσα. Στη συνέχεια ρίχνω χυμό ντομάτας και το νεράκι μου. Το μυστικό λοιπόν είναι μία κουταλίτσα μέλι, δοκιμάστε το. Το φαγητό γίνεται. Η μικρή μου κοιμάται, ο Αλέξανδρος παίζει, ο Νίκος είναι έξω και ασχολείται δεν ξέρω καν με τι. Εν τω μεταξύ με τον ηλιακό που έφεξε το συλλέκτη, όλες αυτές τις μέρες δεν έχει βγάλει σχεδόν καθόλου ήλιο, οπότε δεν τον έχουμε δοκιμάσει κιόλας να δούμε αν λειτουργεί. Αν και έτσι τον λίγο ήλιο που βγάζει, κάπως σπάει το κρύο. Βέβαια τώρα δεν ξέρουμε τι θα κάνει στις καλές μέρες και όλα αυτά. Και αφού λες ότι αχ, ωραία, τώρα θα κάτσω. Όχι, δεν θα κάτσεις φυσικά, γιατί το σπίτι σου είναι χάλια. Είναι χάλια. Εργαλεία του Νίκου. Εδώ ο Αλέξανδρος ποιος ξέρει τι έχει κάνει, παιχνίδια εδώ, παιχνίδια εκεί, παιχνίδια παραπέρα, ρούχα. Εδώ ο Αλέξανδρος. Πέπα Πίτη. Μπράβο. Παίζει με τα τρένα και το ελικόπτερο με το σπίτι της Πέπας. Είδα. Τέλειο. Είναι κοκοκοτή. Ναι. Εδώ πέρα έχει αλλάξει τη μαϊμού του πάνω και χρησιμοποίησε χαρτιά, οπότε τα πέταξε κάτω. Έχει βάλει πάνω για να είναι στη μαϊμού, για να μην κάνει πίπι και κακά. Και μόλις ξύπνησε το μικρό μου. Κακά, πες! Ναι. Και... Φέραμε και την καρέκλα της μικρής πάνω. Ήταν του Αλέξανδρου αυτή. Ήταν λάσια κάθεσια. Το τι είναι? Αυτό είναι έλικας. Όχι, το πάνω. Α, δεν ξέρω. Πράσινο είναι. Είναι δαμογανέτη. Ναι. Και φέραμε λοιπόν και το καρεκλάκι, το οποίο αυτό ήταν του Αλέξανδρου, γιατί η μικρούλα μας όταν πάμε να τη βάλουμε πλέον ξαπλωτή. Ναι, μικρός ήταν εκεί μέσα ο Αλέξανδρος. Όχι, και τώρα η μικρή μας τι κάνει, την ξαπλώνουμε, πάρα πολύ καιρό τώρα το κάνει. Ναι, και κάνει έτσι για να σηκωθεί να κάτσει. Και τη βάζω εκεί μέσα, βάζω και γύρω γύρω μία κουβερτούλα και τη σφινώνω ας πούμε και της αρέσει πάρα πολύ και κάθεται και απασχολείται. Της βάζω και διάφορα παιχνιδάκια εκεί μπροστά που μπορεί να πιάνει και όλα αυτά. Είναι δηλαδή στη φάση τώρα που ας πούμε της βάζω την πιπίλα, της πέφτει και προσπαθεί να την κεντράρει για να την πιάσει ακόμα μέσα σε αυτή τη φάση. Πολύ ωραία. Οπότε φέραμε και την καρεκλίτσα, τη στήσαμε και είναι τώρα και αυτή εδώ πέρα. Έτσι κι αλλιώς νομίζω τον άλλο, όχι νομίζω, τον άλλο μήνα θα ξεκινήσουμε τροφούλες, οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Αυτά τα νέα μας για την ώρα. Θα σας αφήσω, μάλλον θα τα πούμε πάλι αύριο, γιατί σήμερα έχει γενέθλια η μαμά μου, χρόνια της πολλά. Αλλά επειδή δούλευε σήμερα και δεν μπορούσαμε να βγούμε να το κανονίσουμε για σήμερα, γιατί θα πήγαινε για το βράδυ που θα ήταν λίγο περίεργο έτσι με τα μικρά, το κάναμε για αύριο και έτσι αύριο θα βγούμε όλοι μαζί να φάμε. Αν ξυπνήσουμε πρωί που θα ξυπνήσουμε, γιατί ο Αλέξανδρος τώρα έχει κρατήσει λίγο το ωράριο που πηγαίνει στο σχολείο και ξυπνάει νωρίς. Οπότε στο προηγούμενο βίντεο σας ενοχλούσε ο πίπης, τώρα θα ακούτε τον Αλέξανδρο, δεν την γλιτώνετε. Οπότε αν ξυπνήσουμε νωρίς και είμαστε έτσι σε ένα καλό mood, θα πάμε πρώτα στο σπίτι της μαμάς μου να πιούμε ένα καφέ εκεί, να παραγγείλουμε να πιούμε ένα καφέ και μετά θα πάμε στην Ψαρά Ταβέρνα, αναλόγως πώς θα είναι τα κέφια αύριο και πώς θα συγκωθούμε. Οπότε σας αφήνω και θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα!
μέρα, η επόμενη μέρα το πρωί, έχουμε ετοιμαστεί, πάει ο Νίκος να φέρει το αυτοκίνητο και θα μπούμε σε μια διαδικασία να βγάλουμε το καθισματάκι της μικρής για να βάλουμε το αυγό, γιατί θα έχουμε και το καρότσι μαζί, επειδή θα το κατεβάσουμε στην ψαροταβέρνα που θα πάμε να φάμε. Ο Αλέξανδρος έχει νεύρα τώρα και άμα σας πω το λόγο θα γελάσετε. Έχει ένα ελικόπτερο της Πέπας με το οποίο τρέχει πάνω κάτω στο σπίτι και κάνει ότι πετάει. Επειδή έχει δει τους δείχτες που έχει μέσα το αυτοκίνητο που δείχνει πόσο, με τι ταχύτητα πας και τα λοιπά και τις στροφές, έχει πάρει το κλειδί του αυτοκίνητου και κάνει ότι είναι ο δείχτης και όσο τρέχει κάνει ότι, ξέρετε, πηγαίνει και ο δείχτης πιο δυνατά, πιο έτσι ψηλά τέλος πάντων. Και πήρε ο Νίκος το κλειδί για να πάει να φέρει το αυτοκίνητο και ο Αλέξανδρος τώρα έχει δει γιατί δεν έχει δείχτη. Και του λέω, ήθελες να κρατήσεις το κλειδί και να κάτσουμε στο σπίτι, μου λέει ναι. Να σου πω, Αλέξανδρε, τώρα πού θα πάμε? Δεν θες να πάμε? Θέλεις να κάτσεις εδώ? Να θες κάτσεις εδώ? Δεν θες να κάτσεις? Δεν θέλει και να κάτσει τώρα, δεν θέλει και να έρθει, θέλει και το κλειδί αλλά δεν θέλει και το κλειδί. Καταλάβα. Το θέλεις? Ναι. Ναι, αλλά πώς θα το βάλει ο μπαμπάς το αυτοκίνητο μπροστά άμα δεν έχει το κλειδί του αυτοκίνητου? Να πάρει ένα άλλο. Να πάρει ένα άλλο. Ναι. Ορίστε. Αυτά είναι οι λύσεις όλα. Πώς θα λένε το γατάκι? Λάτος. Γατός. Πώς το λένε όμως? Λάτος. Το όνομά του ποιο είναι? Τρόγκο. Τρόγκο. Να. Και τι έχεις φέρει εδώ την Πέπα? Να, πέσιο. Δεν είναι κόσο, αλλά δεν είναι ζωτίνα. Ωραία, άστε και δίπλα. Μπράβο. Να κοκόκο, κάνει πέαιο. Έχεις και το ελικόπτερο εδώ, ωραία. Τίτα. Φυσιά στο φακό. Εσύ τι θα φας? Τι θα φας? Πατάτες λέτες. Πατάτες τηγανιτές. Μάλιστα! Είναι 2 μέρες αργότερα και εγώ αποφάσισα να σας ανοίξω επιτέλους πάλι την κάμερα. Λοιπόν, πριν 2 μέρες βγήκαμε έξω για να φάμε για τα γενέθλια της μαμάς μου, όπως σας είχα πει. Πήγαμε σε μια ψαροταβέρνα, στην οποία έχουμε πάει πάρα πολλές φορές, αλλά δεν είχαμε κάτσει ποτέ στον πάνω χώρο, καθόμασταν πάντοτε στον κάτω χώρο, που είναι, ξέρετε, έχει το πάνω μέρος που είναι από την πάνω μεριά του δρόμου, που είναι μέσα στο μαγαζί, και έχει και το κάτω μέρος, το οποίο είναι δίπλα στη θάλασσα και το κλείνουν γύρω-γύρω. Πάντοτε λοιπόν καθόμαστε στο κάτω μέρος, συγγνώμη, κοιτάω και το μωρό γιατί κοιμάται, αλλά του βλέπω λίγο και είναι έτοιμη να ξυπνήσει. Και λέω, δεν μπορεί τώρα που άνοιξε την κάμερα να είναι έτοιμη να ξυπνήσει, τι ώρα και μετά του καλοκαιριού.
Τέλος πάντων, ήταν πάρα πολύ όμορφα, πραγματικά, ήταν τέλεια μέσα. Καλά, το φαγητό ξέραμε εξ αρχής ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί σας είπα, έχουμε ξαναφάει εκεί πέρα πολλές φορές. Εγώ επέλεξα λοιπόν να πάρω καρμπονάρα, επειδή είχαμε τρία πιάτα, ουσιαστικά εμείς οι τρεις, στη διάθεσή μας να ανταλλάξουμε μεταξύ μας, εγώ, ο Νίκος και ο Αλέξανδρος. Επιλέξαμε να πάρει ο καθένας κάτι το ξεχωριστό. Τώρα θα μου πεις, πήγες στο ψαρατοβέρνο να φας καρμπονάρα. Θα σας πω λοιπόν ότι εγώ τρελαίνομαι για την καρμπονάρα. Γενικά στη ψαρατοβέρνα πάντοτε τρώω καλαμαράκια. Αλλά μιας και επήραμε για τον Αλέξανδρο και ο Αλέξανδρος δεν υπήρχε περίπτωση να τα φάει όλα, λέω γιατί να μην πάρω κάτι άλλο, παρά να πάρουμε ας πούμε και τρεις καλαμαράκια. Και έτσι εγώ πήρα καλαμαράκια στον Αλέξανδρο. Συγγνώμη, πήραμε καλαμαράκια για τον Αλέξανδρο. Εγώ πήρα την καρμπονάρα και ο Νίκος πήρε μπακαλιάρο με σκορδαλιά. Ήταν και τα τρία εξαιρετικά, τέλεια. Η καρμπονάρα ήταν αντιγιά. Δεν είχα ξαναφάει, γιατί ξέρετε, είναι ψαροταβέρνα και δεν είχα πάει ποτέ να φάω, ας πούμε, κάτι άλλο πέρα από καλαμαράκια που μου αρέσουν πάρα πολύ και τρώω πάντα εδώ πέρα στο ψαροταβέρνα. Τώρα ο αδερφός μου μαζί με την κοπέλα του, μην με ρωτήσετε τι πήρανε, γιατί ούτε ξέρω, κάτι με μύδια εκεί πέρα να πούμε, ούτε και ξέρω. Με ριζότο, κάπως λεγόταν, τέλος πάντων, μου το είπανε. Παΐγια. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι μου λέγει για παϊδάκια, για να καταλάβετε. Τέλος πάντων. Ο αδερφός μου λοιπόν με την κοπέλα του έφαγε δύο πιάτα ούτε καν. Δεν ξέρω γιατί σας έχω δείξει τα πλάνα, γιατί δεν έχω μπει στη διαδικασία να κάνω μοντάζ και ξέρω ότι δεν σας έχω δείξει όλα τα πιάτα. Η μαμά μου πήρε καλαμαράκια. Οι φίλοι της και οι τρεις και τα τρία κορίτσια της πήραν γενικά σε κρεατικά μπιφτέκια, κοτομπουκές πήρε το κοριτσάκι το μικρό, η φίλη του Αλέξανδρου και τα άλλα κορίτσια νομίζω μπιφτέκι μπριζόλα. Και κάπως έτσι κύλησε εκείνη η μέρα, πάρα πολύ ωραία, είχε και live μουσική. Ήτανε πάρα πολύ ωραία, πραγματικά περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Είχαμε πάρει και τούρτα μαζί με τον αδερφό μου και τις κάναμε έκπληξη. Την είχαν βάσει και σε story στο Instagram. Είδατε και τον Αλέξανδρο να χορεύει. Νομίζω δεν έχω τραβήξει κάποιο πλάνο για το βίντεο. Αλλά όσοι με έχετε στο Instagram, είδατε και τον Αλέξανδρο να χορεύει πάνω στην καρέκλα. Τι ζήσατε για αυτή τη στιγμή. Και τώρα ανοίγω μετά από δύο μέρες ένα βίντεο. Και αυτό γιατί. Σας είχα πει ότι γενικά έχω τη μικρούλα μου με μιξούλες, όχι κάτι το σοβαρό. Οι μιξούλες, επειδή είναι έτσι και τόσο μικρούλα και δεν μπορεί να φυσήξει τη μύτη της και όλα αυτά, εξέλιξεται σε ένα χρου, ξέρετε. Όταν γυρίσαμε από το τραπέζι, εντάξει, ήταν ενισταγμένη, ξέρετε, τώρα και με τη φασαρία, να σας πω την αλήθεια, τον περισσότερο χρόνο τον πέρασε στο καρότσι γιατί κοιμότανε, παρά το ότι την είχαμε εκτός καρότσιου, γιατί ήταν και μωράκι, άκουγε και τη βαβούρα, ήταν όλη την ώρα σε ένα λίθαργο. Το βράδυ, λοιπόν, μου έκανε ένα ξέσπασμα και έκανε ένα πυρετό 38 έφτασε, οπότε εκεί, να σας πω την αλήθεια, ανησύχησα λιγάκι, γιατί λέω, μήπως, ας πούμε, εξελιχθεί σε κάτι σοβαρό, είναι κάτι το στιγμίο και περάσει. Για την ώρα έχει περάσει. Ήταν αυτό το μικρό ξεσπασματάκι που έκανε το βράδυ. Κατά τα άλλα δεν δείχνει να έχει κάτι. Με τις μιξούλες το παιδεύουμε, με το τσπίρα... αυτό που ρουφάς τις μίξες, πήγα χτες στο σούπερ μάρκετ και τσπίρα. Και αυτό που θέλω να σας πω λοιπόν είναι ότι σας έχω τραβήξει και ένα supermarket haul, μικρό, δεν είναι μεγάλο, με τα ψώνια που πήρα χτες. Είχα βάλει ένα στόχο να πάω και να χαλάσω μόνο 20 ευρώ, αλλά δεν έγινε ποτέ αυτό. Χάλασα 48 και τόσο και ουσιαστικά δεν πήρα κάτι το αξιοσημείωτο, πέρα από ζαμπόν, τυρί, γάλα, ψωμί για παράδειγμα. Τίποτα το αξιοσημείωτο, θα το δείτε. Αυτό που της πήρα για τη μύτη, το τρισαλίν, πώς λέγεται τέλος πάντων, αυτό είχε 10 ευρώ. Αλλά αν εξαιρέσεις και αυτό, τα ψωνιά είχαν 40 ευρώ, για παράδειγμα. Οπότε, δείχνει να είναι καλύτερα. Δεν σας έχω βάλει το supermarket haul πριν από αυτό εδώ το πλάνο, γιατί ήθελα να σας πω κάποια πράγματα για να κλείσω το βίντεο. Οπότε, μετά από αυτό το πλάνο θα δείτε το supermarket haul. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, πολλά φιλάκια! Γεια σας!
Πάμε λοιπόν να δούμε και τα ψώνια. Έχω πάρει αραβική πίτα, την οποία την άνοιξε ο Αλέξανδρος και είχε ξεκινήσει και τη ροκάνιζε. Δύο τέτοια χαρμπουκέρ, παιδιά, είναι απίστευτα. Βγαίνουν τρία διαφορετικά, αυτό είναι το πιο ωραίο που φέρνουν. Τυρί του τοστ, ζαμπόν του τοστ, ψωμί για τον Νίκο, για το τοστάκι πέρυσι στη δουλειά, ψωμί για το μεσημέρι, κοτομπουκές ή πώς λέγονται τέλος πάντων αυτά, σνιτσελάκια τέλος πάντων, μαγιονέζα, τσουρέκι, ψωμί για τον Αλέξανδρο, γιαουρτάκια για τον Αλέξανδρο, γάλα για τον Αλέξανδρο, σαλάτα για εμάς, καφέ εννοείται, με τη χαλασμένη καφετιέρα πάντα. Αυτό είναι που πήρα για τη μικρούλα μου. Αυτά ήταν λοιπόν τα ψώνια. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφή σας. Γεια σας!